Γεια σας! Καλώς ήρθατε στη συναυλία φοιτητών του Τμήματος Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας στα πλαίσια των δράσεων της κατάληψης ενάντια στο αντιεκπαιδευτικό νομοσχέδιο. Γενικά, καλό είναι να μην είμαστε όρθιοι, όσο το δυνατόν να βρείτε να κάτσετε όπου βρείτε. Ναι. Παρακαλώ, απενεργοποιήστε τα κινητά σας, αλλά επειδή μπορεί να μην το κάνετε, βάλτε το τουλάχιστον στο αθόρυβο. Τα πράγματα... Ναι, ή σε λειτουργία πτήσης. Ναι. Συγγνώμη για την αλλαγή της ώρας, αν και δεν έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο τελικά, γιατί είναι σχεδόν 9.30. Μπορείτε να διαβάσετε το πρόγραμμά σας, τα έργα που θα ακούσουμε σήμερα. Είναι στα τραπέζια και είναι και στις αφήσεις εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευσή σας και τη στήριξή σας. Καλή ακρόαση και θα τα πούμε μετά. Γεια σας. Κινητά στο αθόρυβο.